Εγώ στη γειτονιά ήρθα μερικές δεκαετίες πριν. Μια πολύ διαφορετική περιοχή και ένα πολύ διαφορετικό άρωμα. Το πρώτο ήταν το πιο συναρπαστικό πάρτι που ίσως να έχει γίνει μέχρι και σήμερα, 7 χρόνια μετά. Είχα έρθει φορώντας τα φτακούνια και ένα πολύ ωραίο outfit. Ξαφνικά περνούσε από μπροστά σου ένα πλάσμα που έλεγες «Δεν το είδα αυτό». Και ξαφνικά το κτίριο γέμισε. Ξαφνικά βγήκαμε να είμαστε μια ομάδα 24 ατόμων. Το community, ναι, είναι μια οικογένεια για μένα. I haven't seen so many spaces that actually are able to host all these different realities. Το project μιλούσε για ένα κτίριο το οποίο θα λειτουργούσε σαν πρότυπο για να υπάρξουν και άλλα κτίρια. I will miss the building. I feel like it's my baby. Το σημαντικότερο θεμέλιο έχει ήδη τσιμεντώσει μέσα μας. Ένας χορός είναι πια 4 στίχοι. Μπορούν να εμπνεύσουν λίγο παραπάνω ή λίγο λιγότερο, αλλά έχουμε αυτό το παράδειγμα και θα έχουμε πάντα αυτή την ανάμνηση.